Ακριβώς. Να πούμε λοιπόν ότι σύμφωνα με τον Αριστοτέλη, στα πολιτικά του, οι θέσεις των μαντίων καθορίζονται και υπό των θεών. Και δεν έπρεπε να αλλάξουν τόπο αν υπήρχε κάποια καταστροφή, έπρεπε να χτιστούν στο ίδιο μέρος ή αν έλεγε αλλιώς το μαντίο. Επίσης να πούμε ότι το μαντίο της Δοδόνης, είναι χαρακτηριστικό αυτό, βρίσκεται ακριβώς στη μέση, μάλλον απέχει εξίσου από την Ρώμη και από την Κωνσταντινούπολη. Όταν πήγε ο Μέγας Κωνσταντίνος να φτιάξει την Κωνσταντινούπολη, είχε πάρει ιεροφάντες και τα λοιπά Έλληνες μοιημένους και επέλεξαν αυτόν τον χώρο σε ίση απόσταση από την Παλαιά Ρώμη. Είχαμε Παλαιά Ρώμη, Νέα Ρώμη, βρίσκονται σε ίση απόσταση από το μαντίο των Δελφών. Συγγνώμη, της Δοδόνης. Ναι, ακριβώς. Αυτές οι ίσες αποστάσεις βολεύανε πάρα πολύ τις τηλεπικοινωνίες. Διότι θα δω σύστημα επικοινωνίας με δάδες. Αλλά πιστεύω ότι υπήρχαν και συστήματα τα οποία είχαν σχέση με ηλεκτρομαγνητισμούς. Ναι. Να πω τώρα μια πηγή η οποία βρίσκεται εκεί από το κούνημα, από τις κινήσεις του ύδατος, του νερού δηλαδή, μιας πηγής η οποία λεγόταν και αυτή η Δοδόνη και η άλλη ήταν με ένα μαστίγιο που χτύπαγε ο αέρας, πήγαινε και χτύπαγε κάποιους λέβητες. Εδώ τι θέλω να πω. Έχουμε και κείμενα στα οποία αναφέρονται. Ναι. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω να μας πείτε δύο λόγια σχετικά με τη γεωδεσία, ας το πούμε, της Δοδόνης. Έχει επιλεχθεί. Ναι, έχει επιλεχθεί ειδικά. Και σαν θέση θεάτρου, όπως δεν ξέρω αν θα μπορούσαμε να δούμε και λίγο στις φωτογραφίες τώρα ή λίγο αργότερα. Όμως βλέποντας όπως είναι και η φωτογραφία τώρα, δεν ξέρω αν είναι έχει περάσει, παρουσιάζει ορισμένες σκιές. Αν θα δούμε και σε άλλες φωτογραφίες. Ναι. Έχουμε ακόμη μια φωτογραφία, κύριε. Τη δεύτερη φωτογραφία. Τη δεύτερη φωτογραφία. Ναι, εδώ να διακόψουμε λίγο, να πω κάτι σχετικό και ίσως κάποια στιγμή να το δείξουμε. Η λέξη Δοδόνη αριθμολεξικά, περίεργο όλο αυτό. Και η λέξη φυγός, φυγός, η οποία είναι ιδρύς δηλαδή, πάλι αντιστοιχεί έχει άθροισμα 781. Πολύ από πού να το προσεγγίσεις. Ας επανέλθουμε λίγο στο θέμα της θέσης. Όπως είχατε πει στην αρχή, δύο περιστέρια έφυγαν από τις Θήβες. Μαύρα περιστέρια που έχουν σχέση και με τις Πλιάδες. Ναι, έφυγαν από βέβαια, εκεί του να πετάει κανείς. Υποθέτουμε, γιατί τώρα να μην φτάνουμε να μην είμαστε απόλυτοι. Υπάρχουν κάποιες ενδείξεις ότι μπορεί να είχαμε πτυτική. Βλέπουμε μέσα στη Καινή Διαθήκη. Δηλαδή, λέει η Ζεύς ειν, Ζεύς εστί, Ζεύς έσετε. Δηλαδή, είναι κάτι αντίστοιχο με αυτό το... Τις πτυτικές μηχανές που πτυτικές μηχανές είναι γνωστές ότι υπήρχαν στην αρχαιότητα και υπάρχουν μάλιστα δύο πτυτικές μηχανές. Υπάρχουν μοντέλο κάποιου
ας το πούμε, αεροπλάνου, κάποιες πτυτικής συσκευής. Καλά, μην ξεχνάμε και το Δέδαλο ότι είχε φτιάξει κάποιες υπάρχουν επίσης και σε άλλες ιστορίες. Να αρχίσετε να μας λέτε... Θυμίζουμε πάλι ότι εδώ θα αναπτυχθεί μια θεωρία ότι χρησιμοποιείται το θέατρο και για κάποιους άλλους σκοπούς. Ότι υπήρχε ένα λιχνάρι που άναβε στην είσοδο του Άμμονα Δία. Έχουμε το Λουκιανό που ήταν και από τη Συρία, ότι στην Ιεράπολη. Θα πω και κάτι, να μου επιτρέψετε να πω και κάτι άλλο σχετικά με αυτό που είπατε προηγουμένως. Και οι αρχαίοι Πάρθοι ήταν μια μπαταρία, γιατί με αυτό κάνανε επιμεταλλώσεις. Μπορούσαν και βάζανε ένα χάλκινο αντικείμενο και το κάνανε. Γιατί πιστεύετε ότι οι αρχαίοι είχαν ανάγκη από τηλεπικοινωνίες ή επικοινωνίες λοιπόν? Αντικείμενο. Υπάρχει το παράδοξο ότι αυτό είναι ένα θέατρο πάρα πολύ μεγάλο. Είναι 17.000 θέσεων περίπου. Και ενώ Βέβαια θα μπορούσε κανείς να πει ότι στην αρχαιότητα ήταν καθορισμένες και δίδονται παραστάσεις κτλ. Ωστόσο το πιο περίεργο νομίζω είναι ότι σε κάποια χρονική περίοδο έγινε κάποια προσθήκη θέσεων στο θέατρο. Ακριβώς. Κάποια στιγμή ως προς το αστρικό στερέωμα. Δηλαδή, μήπως είναι κάτι σαν αυτό. Για ποιο σκοπό? Για ποιο σκοπό? Λοιπόν, ας δούμε πρώτα τι γινόταν λίγο παραπέρα στο Μαντίο. Ναι. Ένα δέντρο το οποίο έχει πάρα πολύ καλή υγείωση. Έχει σφιχτό κορμό, έχει πυκνό φύλλωμα. Το φύλλωμά του μπορεί να κρύψει πολλά μέσα και σίγουρα αν βάλουμε... Να πούμε εδώ σε τι χρησιμεύει η βελανιδιά για τους σκοπούς αυτούς της επικοινωνίας. Γύρω από τη βελανιδιά, όπως... Να διακόψω λίγο εδώ, ότι είπαμε ότι ένας από τους 3 τρόπους που έδιναν χρησμούς στο Μαντίο είχαν κάτι σαν μαστίγιο, το οποίο όπως φύσαγε χτύπανε πάνω. Ψηλοί πυλώνες, που στον ένα πυλώνα ήταν ένα παιδί, το οποίο κράταγε ένα μαστίγιο, το οποίο κρεμόταν μέσα σε ένα λέβητα μεγάλο. Θα εξηγήσουμε παρακάτω. Τώρα, οι λέβητες αυτοί παρήγαγαν αυτόν τον ήχο και αυτός ο ήχος δεν σταμάταγε. Μέτρινη βάση, με μια τρύπα, η οποία βέβαια τώρα είναι... Ήταν μάλλον κυκλικά τοποθετημένα. Με ποιο τρόπο, ταχυτικά αυτά τα μηνύματα μεταβιβάζονταν πιστεύω ότι υπήρχε κάποιος Λέβητας ο οποίος τοποθετεί. Είναι ετοιμαστεί, ποιο νούμερο είναι η φωτογραφία? Καλύτερα να τις πάμε με τη σειρά, γιατί έτσι βέβαια αυτό που ήθελα να πω, ότι έχει έστω και μία φορά χτύπαγε στο Λέβητα, μεταδίδεται στους υπόλοιπους και όλη μέρα δεν σταμάτα για να χτυπάνε αυτοί οι Λέβητες. Πόλεων ήταν βάση αστικών χαρτών. Συγγνώμη? Ήταν όλες οι πόλεις χτισμένες ανάλογα με τους αστερισμούς, οι αρχαίες ελληνικές πόλεις. Σύμφωνα με τον Θεοφάνη Μανιά, σαν ένας τεράστιος Παρθενώνας, τέλος πάντων, και όλες οι χώροι και τα ιερά, τα μαντεία κτλ. Έχουν τοποθετηθεί για τη λατρεία των θεών, πρέπει να είναι σε συγκεκριμένους χώρους και όπως ο νόμος ορίζει ή αν αλλιώς αποφασίσει το μαντείο. Επιστροφή στο στούντιο και στα τότε ελληνομυστήρια, όπου σήμερα εξετάζουμε τα μυστήρια της... Και θα έπρεπε όλοι οι Έλληνες να τα γνωρίζουν.
Ήθελα όμως να κάνω την εξής παρατήρηση. Σε όλα τα μαντεία και σε όλους τους μεγάλους το οποίο υπάρχει ακόμα και μέχρι σήμερα, στο οποίο δεν έχουν ανακαλυφθεί αυτά τα πράγματα. Αν θυμάμαι καλά, 86, δεν θυμάμαι τόσο καλά τη χρονολογία. Βέβαια, πάρα πολλοί λαοί θελήσανε και στο μαντίο των Δελφών οι Κέλτες θέλανε να πάρουν το χρυσό. Ναι, εγώ δεν σας λέω ακριβώς. Τότε, την εποχή εκείνη, όταν υπήρχε κίνδυνος, κρύβαν τους θησαυρούς αυτούς. Αυτό ήθελα να πω. Ναι, βέβαια υπάρχει... Είναι παράξενο, θα έλεγα. Όχι, δεν είναι παράξενο. Απλά εσείς το που θα δούμε. Αυτό ήθελα να σας πω. Ευχαριστώ πολύ που σας παρακολουθώ. Ευχαριστώ πολύ που μου δίνετε τη ευκαιρία να παρακολουθήσω εκπομπές από τις δικές σας. Σας ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ και να πούμε εδώ που λέει Κερκυραίων Μάστιγς. Ναι. Υπάρχει άλλη μια παροιμία η οποία σχετίζεται με το γεγονός ότι τις παρατηρήσεις που κάνετε σχετικά με τα διαζώματα και τα, και τα καθίσματα, δεν κάνω. Ναι, οι παρατηρήσεις δείχνουν ακριβώς στην κόχη, ας πούμε, στη γωνία που σχηματίζεται εκεί που θα καθόμαστε. Και επάνω έχει ξανακαθίσει αυτό το υπόλοιπο κομμάτι της πέτρας. Της πέτρας, η οποία δεν μπορούμε να ξέρουμε γιατί άραγε γινόταν αυτή η κατεργασία, τι νόημα είχε να κόβουν την πέτρα. Αυτό συντελούσε στην ακουστική του θεάτρου, πιστεύω, συντελούσε στην ακουστική, διότι κάποια τηλεφωνική γραμμή και θα συνεχίσουμε. Γεια σας. Σας ακούμε? Ναι, γεια σας. Γεια σας. Σας ακούμε. Θέλω να πω το εξής. Πάλι ο όρος Τόμαρος βρίσκεται στην κεντρική Αλβανία, όπου υπάρχει ιερό με την ίδια ονομασία Τόμαρος και πώς αποτελείται η ιερότητα αυτού του βουνού και εκεί. Μάλιστα, σας ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σας. Ναι. Να δω αν μπορώ να ενημερωθώ πάνω σε αυτό το θέμα. Αλλά έτσι δεν μπορώ να σας πω ότι ξέρω ότι υπάρχει βουνός. Οι πολιτές να πουλάνε νομίσματα στην Ομόνια από αυτά που βρίσκονται και κάτω. Τηλεθεατής. Είναι γεγονός ότι σε όλη τη διάρκεια της λειτουργίας του Μαντείου των Δελφών η συσσόρευση του πλούτου η οποία έγινε εκεί ήταν κάτι το ανεπανάληπτο. Και για να μην καταλάβει το Μαντείο των Δελφών, γιατί είχε τεράστια αριθμητικό στρατό. Βεβαίως. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι που μπορώ επιτέλους να επικοινωνήσω μαζί σας. Θα ήθελα να μου πει ποιος είναι ο κύριος εκεί δεξιά που έχει βγάλει τα βιβλία, πώς λέγεται αν επιτρέπετε. Ναι. Και το άλλο επίσης σαν αυτά τα γκρίπερ, πώς τα λένε εκεί τα σουηδικά, τα δελταπτέρυγα. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Υπάρχουν πολλά... Κρυμμένος, κάπου γύρω στα 50 μέτρα έτσι, όχι 48 μέτρα, βάθος μέσα σε μια τεράστια κρύπη. 4.000... πίσω από το τηλεφώνημά σας, χωρίς επιχειρήματα για όλα αυτά, δεν μπορούμε να πείσουμε και τους τηλεθεατές. Όχι. Ο κύριος Παπαγιός. Μάλιστα. Υπάρχουν κάποια στοιχεία τα οποία λένε για την περιοχή των Δελφών. Τώρα παραγόμαστε λίγο στη Λιβαδιά. Υπήρχε βόθρος, όπως λέει. Βόθρος βέβαια, όχι ο βόθρος ο γνωστός που ξέρουμε, αλλά... Βρισκόμενος, γιατί είναι πολύ σημαντική προσπάθεια που γίνεται για την Ελλάδα. Θα ήθελα να πω ότι το τελευταίο καιρό διαπράττονται ιεροσυλίες φοβερές εναντίον της Ελλάδος και της ιστορίας και παρόμοια. Και θα ήθελα έτσι να προτείνω όλοι εσείς οι άνθρωποι που ασχολείστε έξω από τον χώρο των πανεπιστημίων να συγκεντρωθείτε, να δημιουργήσετε κάποιο σύλλογο. Λέξον έμπαινε το γραμμανία εφόσον η επόμενη ξεκινούσε από κάποια άλλο... Αποφωνία. Ναι. Το γραμμανί, να ονομάζονται Έλληνες, προσπαθούν να καταργήσουν την αρχαία ελληνική γλώσσα, προσπάθησαν, ακόμα και την καθαρεύουσαν, να μην μπορούμε να τρέξουμε εμείς οι Έλληνες να διαβάσουμε
Έτσι στην αρχή μπορούμε να τη δούμε πάλι τη φωτογραφία. Τι ρόλο έπαιζε αυτή η επικάλυψη, δηλαδή... Θα μπορούσε να είναι και ένας Λέβητας στο κέντρο του θεάτρου. Αυτός ο Λέβητας, εάν παρήγαγε έναν ήχο, αυτός ο ήχος θα μπορούσε το μεγαλύτερο... Αρέκυμπο. Συγγνώμη, ναι. Έχουμε κάποια τηλεφωνική γραμμή, γρήγορα. Γεια σας. Έχει κλείσει η γραμμή, έχει πέσει. Ναι. Να συνεχίσουμε. Ναι. Είχε σκοπό την επικοινωνία με άλλους κόσμους. Ακριβώς. Πιστεύω ότι και στον αρχαίο κόσμο υπήρχαν... Χαίρονται, ναι. Εκείνο το οποίο ήθελα να πω στους κυρίους είναι ότι εγώ είμαι μιας ηλικίας 55. Να απαντήσω. Ναι. Το νεκρομαντίο του Αχέροντα ήταν ένα μαντίο το οποίο πήγαιναν όσοι ήθελαν να επικοινωνήσουν με τους νεκρούς. Αυτή ήταν η βασική του χρήση. Πολλά σχετικά με το νεκρομαντίο αυτό. Υπήρχαν στοές από στις οποίες περιέφεραν αυτούς που ζήταγαν το Μάλιστα. Αυτή ήταν η χρήση του νεκρομαντίου του Αχέροντα. Μάλιστα. Δηλαδή κατά κάποιο τρόπο ένα είδος επικοινωνίας λογικής και τα λοιπά ή κάτι τέτοιο. Αυτό αν θέλαμε να το εξηγήσουμε σήμερα, μοιάζει σαν να τους έβαλαν κάποιον αυτόματο πιλότο στο τιμόνι, ο οποίος είχε ένα... Βαθμιστεί η σπουδαιότητά του, δεν υπάρχει βιβλιογραφία και δεν ασχολείται πολλοί κόσμος με αυτό. Και ήταν το πρώτο μαντίο στην Ελλάδα. Σε ποια γλώσσα επικοινωνούσαν, δηλαδή αν είχαμε αιωλείς ή έολους εκεί και τέλος πάντων όλα αυτά τα οποία δεν... 3 γυναίκες εκεί πέρα, σε αυτό οι οποίες και μάλιστα γριές γυναίκες, οι οποίες χρησιμολογούσαν μέσα στην κίνηση του χρόνου και μέσα στους πολιτισμούς κάποια στιγμή, εδώ μιλάμε για πάρα πολλές χιλιάδες χρόνια, που είναι πιθανό αν θα ήταν στο συγκεκριμένο σημείο, στο θέατρο που είχαμε μείνει. Δεν ξέρω αν να δείξουμε την 38 και την 39 φωτογραφία. Πιάτο όπως είναι δηλαδή, αυτό το σκληρό το πέτρωμα. Είναι μια κατεργασία της πέτρας η οποία λογικά δεν έχει νόημα αν δεν έχει κάποια άλλη... να είναι... να ξεπερνάει ίσως και το φράγμα, όχι τη συχνότητα του ήχου. Να περάσουμε στην επόμενη τηλεφωνική γραμμή. Γεια σας. Ναι, γεια σας. Σας ακούω. Κάποιους αστερισμούς στον ουρανό. Ήταν σίγουρα προσανατολισμένο να βλέπει κάποιους αστερισμούς στον ουρανό. Ότι σύμφωνα με τον Ηρόδοτο και συμφωνεί και ο Πλούταρχος ότι μετά καταρχήν ότι το μαντίο λίγο ακόμα πιο πάνω, που θα πρέπει να ενδιαφερθεί και η αρχαιολογική υπηρεσία, είναι εντελώς εγκατελειμμένη. Είναι μια θέση κοντά στα πυρά Ηρακλέως, μια μαντίων. Δηλαδή, ή των θεάτρων τέλος πάντων που είχαν αυτή τη χρήση. Δηλαδή, δεν ήταν όλα τα θέατρα. Ναι, δεν ήταν όλα τα θέατρα, αλλά πιθανότατα να έφυγαν από τη Δοδόνη και να φτάσαμε μέχρι... Τηλεφωνική μας γραμμή. Γεια σας. Θα σας ακούμε. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Από το Μαρούσι τηλεφωνώ. Θα σας ακούμε. Βρίσκω πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δεν υπάρχει καμία αξία πίσω από όλα αυτά τα πράγματα. Θα ήθελα να μου πείτε αν πραγματικά ισχύει αυτό το πράγμα. Μάλιστα. Για τα Ελευσίνια. Είναι λίγο έξω από το θέμα μας. Μέχρι την Αθήνα περνάει από την Ελευσίνα. Έτσι. Λοιπόν, να περάσουμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο. Όχι, δεν είπαμε σε κάποια θέση Μάρμαρα. Ακούστε, είπαμε ότι έχουμε αναφορά ότι μετά μπορεί να ανοίξετε την οχή. Το Καλίωνα και της Πύρας ήταν σε ένα αρχαίο μαντίο, το μαντίο του Κίνου, που είναι ένα παραλιακό μέρος που σώστα μέρος,
Αγίων και της Πύρας. Συμφωνούμε ότι εικάζεται ότι είναι εκεί, αλλά εγώ ανέφερα ότι έχουμε κι άλλους ναούς οι οποίοι είναι στο... Ο ναός στη θέση Μάρμαρα μεταξύ των δύο χωριών που ανέφερα είναι ότι ήταν εγκατελειμμένοι. Ένας πολύ μεγάλος όμως ναός είναι σε ύψος 1.300 μέτρων, εγκατελειμμένος κι αυτός και δεν ξέρω αν έχει ψάξει και κανείς εκεί. Η τεχνολογία που υπήρχε είναι από τα βιβλία του κύριου Λάζου. Σε σχέση με τη Δοδόνη, όχι. Όχι. Ναι, μιλάμε για τη Δοδόνη. Είναι αυτό εδώ συγκεκριμένα. Φίλιπ Βάντερ, το μυστήριο των μαντίων. Ναι, είναι μια πολύ καλή έρευνα και περιλαμβάνει πάρα πολλά. Μουσείο. Υπάρχει και σχετική αίθουσα στο μουσείο με πολλά ευρήματα. Υπάρχει όμως και στο εξωτερικό. Ευρήματα της Δοδόνης. Σας ευχαριστώ. Επειδή ανέφερε κάποιο ηλεκτρονικός παρέας εκεί. Ναι, ο κύριος σας... Το σήμερα βγήκαμε λίγο πιο νωρίς και έχουμε και περισσότερο χρόνο, όπως ζητήσανε και πάρα πολλοί τηλεθεατές. Ναι, αν μπορεί να επαναλάβει λίγο για τις πράγματες μηχανές. Μάλιστα, σας ευχαριστώ πολύ. Σε μακέτα είναι στο Μουσείο Χρυσού της Βολιβίας. Στην αρχή νομίζαν ότι είναι κάποιο έντομο, όμως κάποιοι είχαν... Που έκανε και μάλιστα έγινε και πείραμα με τον Έλληνα πρωταθλητή με τα πόδια απλώς και κινήθηκε, έκανε περίπου την ίδια... Συγκεκριμένα, ο οποίος μάλιστα δεν τύχαινε και της εύνοιας του αρχαίου κόσμου, διότι ήταν ο μόνος που έπιανε εργαλεία για να κατασκευάσει. Ναι. Θα πρέπει να ξέρουμε την ιστορία του ελληνισμού, ναι, από το 15.000 π.Χ. που αρχίζει και όχι από το 7. Μάλιστα. Δηλαδή... εκεί που, ναι, του Πλάτωνα, όπως αναφέρει κάποιος ιερέας Αιγύπτιος, ναι, στο Σόλωνα. Μάλιστα. Ναι. Πώς λειτουργεί και μάλιστα με σταφυλόζουμο. Μάλιστα. Το δορυφορικό αυτό πιάτο για να... Πώς έπαιξε λειτουργία. Θα μας λέγατε κάτι σχετικά με αυτή την τρύπα η οποία βρίσκεται στο κέντρο. Μπορούμε να τη δούμε τώρα του θέατρου. Βάση, φαίνεται ότι σε αυτό το σημείο κάτι έμπαινε. Δηλαδή κάτι σαν πυλώνας, ας πούμε. Μάλιστα. Δεν αποκλείεται να ήταν η βάση του Λέβητα. Κάτι που συμπλήρωνε, ας πούμε... Όχι πια. Και η προηγούμενη που έδειχνε. Τι νούμερο είναι για να μπορέσουμε να το δούμε. Αν μπορούμε να δούμε την 8. Την 8 που ήταν προηγουμένως. Να είναι και λίγο πιο προς τα μπρος. Είναι αδύνατο να ξεχωρίσουμε πρόσωπα. Είναι αδύνατο να ξεχωρίσουμε εκφράσεις. Ναι. Είναι... του τηλεοπτικού χρόνου πάνω μέσα στο θέμα. Μάλιστα. Αναφέρομαι στο υλικό επικαλύψεων, στο Χαλαζία. Μάλιστα. Με τον οποίο δεν είναι ηχητικός ανακλαστήρας, αλλά οπτικός ανακλαστήρας από ψηλά. Ο κύριος Σασλάρης. Η συχνότητα που εκπέμπουμε τώρα έχει κάποια σχέση και... Έχει έπεσει ηρεμία, ωστόσο το ερώτημα θα σας πω, δεν είναι όπως το μικροφόνου και η κάψη ενός μικροφόνου δεν πιάνει τον ήχο μόνο όταν του μιλάς κάθετα και οριζόντια όταν του μιλάς πιάνει. Συνεπώς... και κάθε διάζωμα θα είχε διαφορετική γωνία. Ναι. Θα μπορούσαμε δηλαδή να μιλήσουμε για ένα τεράστιο ποινίο κατά κάποιο τρόπο. Κατά κάποιο τρόπο. Θα περάσουμε στην επόμενη τηλεφωνική γραμμή. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Έχουμε πει και σε κάποιες εκπομπές για τη σχέση των Ελλήνων με τις λατινικές χώρες ή για τις χώρες του Ατλαντικού ωκεανού, τα νησιά. Στη φωτογραφία 10, την οποία βλέπουμε τώρα, βλέπουμε ότι... Μπορούμε να ξαναδούμε λίγο τη φωτογραφία για να καταλάβουμε τι εννοείται. Ναι. Περίπου τη μεσαία πέτρα, τουλάχιστον μπορούμε να το δούμε καλά αυτό. Και επίσης στη φωτογραφία διαφορετική από την που βρίσκεται ακριβώς κάτω από το υπέρθυρο, είναι διαφορετική από την πέτρα που βρίσκεται ανακατασκευής. Πολλά στοιχεία μπορεί και άθελα ακόμη, όχι θελημένα, να έχουν αλλοιωθεί. Επίσης δείχνει και την κατασκευή ότι
του Απριλίου είχε κάνει μια αναφορά για αυτήν την περιοχή, που παρόλο που εκεί βλέπουμε μια τεχνοτροπία στο χτίσιμο. Είπαμε και στην αρχή ότι κεραυνός ήταν το σύμβολο του Διός. Του Διός, φυσικά. Και πέρα από αυτά, νομίζω ότι η βελανιδιά... πολλά χρόνια. Μπορεί να είναι και... Ξεκινάει δηλαδή από το... περίπου από το 500 π.Χ. Στρατοί από Δρυΐδες, οι οποίοι ξεκίναγαν από την Γαλατεία, την αρχαία Γαλλία δηλαδή, και μερικοί ακόμα. Δεν ξέρω. Εκστρατεία να έρθουν να εγκατασταθούν. Μάλιστα. Να περάσουμε στην επόμενη τηλεφωνική μας γραμμή και θα συνεχίσουμε αμέσως. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας, σας ακούμε. Θα ήθελα να προσθέσω και εγώ κάποια πράγματα. Νόμιζες από αυτού. Έχω το βιβλίο μπροστά μου, το έχετε και εσείς, μπορείτε να το διαπιστώσετε. Στη σελίδα 24 κάτω-κάτω, αλλά και στη σελίδα 23 αναφέρει κατάλοιπα αυτής της μητριαρχίας Αμαζόνες. στο μύθο του Ηρακλέους. Ιδίποδα και της Ιωκάθης, όπου ίστος έπρεπε να πάρει την Κλητεμνήτρα για να πάρει το βασίλειο. Μάλιστα. Και επίσης η Πινελόπη πήγαινε πακέτο, να το πούμε έτσι, κατά το κοινώς λεγόμενο. Θα ήθελα να μου πείτε και να τεκμηριώσουμε λίγο περισσότερο το θέμα αυτό του δορυφορικού πιάτου. Πιστεύω ότι αυτό θα ενδιαφέρει πάρα πολύ τους τηλεθεατές μας. Πώς φτάσατε σε αυτή θα μπορούσαμε, σε αυτό το συμπέρασμα? Είναι αυτές. Έχω κάποια στιγμή να φτάσω να αποκαλύψω ακόμη και τις συχνότητες που εξέπεμπε αυτό το θέατρο. Μάλιστα. Ακούγεται λίγο περίεργο τις συχνότητες που εξέπεμπε. Αυτών μαντίων τέλος πάντων. Θέατρων. Υπήρχε η εξής ιδιομορφία. Όταν κάποιος πήγαινε σε ένα μαντίο, Γεια σας. Από Γιάννηνα τηλεφωνώ. Γεια σας. Και είμαι από ένα χωριό πλησίων της Δοδόνης. Μάλιστα. Εκεί οι οποία βρίσκονται κάτι μνημεία που έγιναν ένα ισχυρό σώμα, το οποίο ήταν σαν τσιμέντο. Μάλιστα. Ναι, και αυτό και υπάρχουν δύο ναοί μιλάμε, έτσι δεν είναι? Μάλιστα. Εκεί, αν ο Όμερος πέρασε από τη χαράδρα που λέγεται τις Δοδόνες και βρήκε κάποια πόλη, η οποία Αφορά τον Ισίαδο. Και ο Πίνδαρος όσους κατοικούσαν γύρω από αυτή την περιοχή τους λέει στις εκπομπές δυστυχώς δικές σας. Ήθελα λοιπόν να κάνω... Είχατε πει ότι αυτό το αναφέρει και ο Παυσανίας στα αρκαδικά του. Όχι, αυτό δεν το είχαμε πει. Όχι. Δεν αναφέρει τίποτα ο Παυσανίας στα αρκαδικά του. Εγώ προσωπικά των Κελτών, αν θέλετε, Γαλατών, όπως, που ξεπερνούσαν πάρα πολύ τις 200.000 ο στρατός τους, μαζί με τα γυναικόπαιδα βέβαια. Το οποίο έχει βρεθεί... Υπάρχει ένα αγαλματίδιο το οποίο είναι πολύ μεγάλης αξίας, είναι χαρακτηριστικό. Δεν ξέρω αν το δείχνει. Αυτό θα το δείξουμε, αν μπορέσει ο Ένα ανθρωποειδές. Ένα ανθρωποειδές, ακριβώς. Είναι
πάντα θέλει, περιμένουμε πάνω από 200.000 και επίσης ο Διόδωρος μιλάει για 150.000 θηρεοφόρους γαλάτες. Θα το πούμε σε άλλη εκπομπή και τι σχέση είχαν με τους Έλληνες, οι Κέλτες γενικότερα. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να περάσουμε στο πείραμα, σε αυτή την μπαταρία η οποία πρέπει να διευκρινίσουμε ότι θα μπορούσαν να είναι κολλημένα με κερί μεταξύ τους. Να μην εφάπτονται όμως το ένα με το άλλο, απλώς να είναι σε μικρή απόσταση. Έτσι. Τώρα, έχουμε κάποιες ενδείξεις ότι μπορεί να έχει κατασκευαστεί μια τέτοια μπαταρία στην αρχαιότητα. Ανέφερα και επίσης έχουμε το χρυσό λιχνάρι στο ναό της Αθηνάς, όπως αναφέρει ο Παυσανίας, το οποίο μπορούσε να καίει για ένα χρόνο. Μάλιστα. Θέλετε να μας πείτε τι κάνετε αυτή τη στιγμή, κύριε? Θα είχαμε καλύτερα αποτελέσματα. Τώρα αυτό είναι από φρέσκο σταφύλι, το έχουμε βγάλει. Και είναι όντως σταφύλι. Είναι για του λόγου του. Έχουμε εξηγήστε ακριβώς για να μην μπαίνω εγώ στο δικό σου το θέμα. Είναι πύληνα ποτηράκια, είναι απλό. Εδώ έχουμε ένα ποτηράκια τα οποία έχουν, να τα απλοποιήσουμε τα πράγματα. Έχουν σταφυλόζουμο μέσα και έχουμε κάποια ελάσματα μεταλλικά από χαλκό και από άρι. Δεν ξέρω αν μπορεί να ζουμάρει το ένα άκρο, ας το αφήσουμε ελεύθερο να φανεί η διαφορά που θα ανάψει το λαμπάκι. Τώρα να το δούμε λίγο. Συγγνώμη για τη γλιστρά λίγο. Ναι. Βέβαια, εδώ πέρα τώρα δεν μπορούμε να έχουμε περισσότερο ρεύμα γιατί το χρυσό σε ένα χαλκό επάνω και να έχουμε μια επιμετάλλωση και όχι μόνο ένα χαλκό και οτιδήποτε άλλο μέταλλο επιμεταλλώνεται. Μάλιστα. Εγώ θα ξαναγυρίσουμε λίγο, εφόσον έχουμε χρόνο, στο θέμα. Εδώ είναι ένα φύλλο μολύβδου. Παρόμοια σαν αυτά εδώ πέρα, γράφανε στη Δοδόνη, γράφανε πάνω το ερώτημα. Και θα βάλουμε κάτι από κάτω. Τα ερωτήματα ήταν και έτσι που οι απαντήσεις να δίδονται μονολεκτικά. Ναι, όχι. Για να μπούμε στην ουσία του θέματος, γιατί δεν έχουμε και πάρα πολύ χρόνο, ας εξηγήσουμε. Θα το δείξουμε τώρα για να καταλάβουν και νομίζω ότι φαίνεται βέβαια εδώ σε αυτό το πλάνο, το οποίο βέβαια όπως βλέπετε αυτός ο τρόπος γραφής μπορεί να περιέχει και σίγουρα για μένα περιέχει και κάποιο κώδικα. Δηλαδή πέρα είναι αποτελεία. Μέχρι τότε να είστε καλά.